Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο αυτόν τον κόσμο που παρευρέθηκε και είδε την ομάδα μας στον τελευταίο αγώνα της φετινής χρονιάς. Να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα μου και στον coach ειδικότερα για την προσπάθεια που κατέβαλαν για να φέρουν αυτό το νικηφόρο αποτέλεσμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά μέσα από την καρδιά μου και εύχομαι υγεία, ευτυχία και να ευοδοθούν όλες τους οι επιθυμίες. Να πω και εγώ ευχαριστώ να ξεκινήσω από τον κόσμο γιατί σήμερα ήταν συγκινητικός. Μας βοήθησε πάρα πολύ, ήταν ο έκτος παίκτης μας. Να ευχαριστήσω πρόεδρο, διοίκηση, παιδιά και μάνατζερ, βοηθό, ό,τι υπάρχει στην ομάδα για τη στήριξη στο πρόσωπό μου. Γρήγορη και ταχεία ανάρρωση στον Άκη μας, στο παιδί μας που είναι μέλος της ομάδος και είναι περισσότερο καλαμπακιώτης από ό,τι είμαστε εμείς. Να αφιερώσουμε και την νίκη στον Άκη, όπως και με την Τόλη, όποιο παιδί χτυπάει μέσα στο τερέν. Αφιερώνουμε την νίκη, ταχεία ανάρρωση και να είναι γρήγορα κοντά μας. Ο κόσμος της Καλαμπάκας, ανεπανάληπτος σήμερα. Τον ευχαριστώ θερμά για την στήριξη που προσέφερε στην ομάδα και είμαστε εδώ και υποσχόμεθα ότι θα καταβάλουμε και θα καταθέσουμε στο παρκέτ τόνους υδρότα για να υλοποιήσουμε έναν από τους στόχους της ομάδας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, υγεία και καλή χρονιά.